Και σήμερα θα σας κάνω ένα σύντομο unboxing του BlackBerry 10 Dev Alpha. Όπως βλέπετε, κουτί δεν ενδιαφέρει ιδιαίτερα. Βέβαια εδώ επικοινωνούν ουσιαστικά στους developers και είναι σαν εργαλείο για τους developers να το χρησιμοποιήσουν και να δοκιμάζουν τις νέες εφαρμογές στη νέα πλατφόρμα του BlackBerry 10. Όπως θα δείτε όμως και στο unboxing δεν διαφέρει ιδιαίτερα από άλλες συσκευές. Εδώ είναι η συσκευή η ίδια. Έχετε δει, έχουμε ήδη ανεβάσει κάποιες φωτογραφίες στο site, οι οποίες μπορείτε να τις δείτε. Θα σας δείξω και λίγο το λογισμικό μόλις κάνει boot up. Στη συνέχεια εδώ στο κουτί, και πάλι αυτό που σας είπα, δεν διαφέρει ιδιαίτερα. Έχουμε όμως μια έκπληξη που πλέον θα χρησιμοποιούμε ένα SIM tool tray, όπως είναι αυτό του iPhone. Οπότε θα υποστηρίζει τη δεύτερη γενιά SIM που είναι τα micro SIM. Υπάρχουν το mini USB 2 και ο φορτιστής είναι ακριβώς ο ίδιος όπως είναι αυτό στο BlackBerry Playbook. Όλα αυτά λίγο στην άκρη εδώ. Εδώ λοιπόν είναι η συσκευή. Όπως βλέπετε, βγάλω και λίγο τη θήκη. Υποστηρίζει εδώ το USB 2, HDMI out. Εδώ που μπαίνει για τη SIM, κατά SIM είναι το 16 αυτό που μας έχουν προμηθεύσει η RIM. Και εδώ το volume rocker και το play pause στην επάνω μεριά. Κανονικά δεν υπάρχουν εφαρμογές εγκαταστημένες πέρα από την φωτογραφική μηχανή και το browser. Αλλά όπως βλέπετε είναι ακριβώς το ίδιο λογισμικό όπως είναι αυτό του BlackBerry Playbook. Αυτές τις εφαρμογές τις έχω κάνει εγώ sideload αυτή τη στιγμή Android. Δείξω εδώ λίγο και το browser. Εδώ στο greekberry.com. Χρησιμοποιούμε τώρα δυστυχώς το Wi-Fi εδώ του ξενοδοχείου που γίνεται το συνέδριο. Βλέπετε. Γενικά κάνει render αρκετά καλά. Θα μπορούσαμε κιόλας να κάνουμε και ένα HTML5 test, να δείτε το πόσο γρήγορα κάνει render τις σελίδες HTML5 και πόσο compatible είναι. Γενικά έχει το καλύτερο rating αυτή τη στιγμή από άλλες συσκευές. Ακριβώς τα ίδια gestures που θα μπορούσατε να περιμένετε από το Playbook υποστηρίζει. Οπότε από το swipe bezel από κάτω προς τα πάνω κάνει μήνυμα στις συσκευές. Εδώ μπορούμε να κάνουμε να ανοίξουμε και το documents to go. Δεν έχουμε κάνει register εδώ. Αλλά και πάλι ουσιαστικά το δεξιά και αριστερά να κάνετε toggle μεταξύ των συσκευών. Στις επιλογές εδώ στην απάνω μεριά, ξέρω αν βλέπετε, έχει NFC και έχουν προσθεθεί και κάποιες λειτουργίες ή επιλογές για το mobile network που πλέον υποστηρίζει. Αλλά πέρα από αυτό δεν διαφέρει καθόλου η συσκευή αυτή τη στιγμή από αυτό που γνωρίζετε ήδη περισσότεροι από εσάς στο BlackBerry Playbook. Μας έχουν ενημερώσει επίσης ότι θα υπάρχει ένα update του λογισμικού, το οποίο θα μπορέσουν και οι developers να το χρησιμοποιήσουν και να το αξιοποιήσουν στο καλύτερο δυνατόν, για να μπορέσουν να έχουν και αυτοί έτοιμες τις εφαρμογές τους για το official launch που αναμένεται το τέταρτο Q του 2012. Μείνετε συντονισμένοι εδώ στο greekberry.com που συνέχεια